Η Ιαπωνική βιβλιοδεσία έχει ιστορία αιώνων. Αναπτύχθηκε τον 14ο αιώνα και στηρίζεται στο εξωτερικό ράψιμο, χωρίς κόλλα ή σκληρή ράχη. Στο 5ο Επάλη Ηρακλείου, στον τομέα εφαρμοσμένων τεχνών, οι μαθητές γνωρίζουν αυτή την τεχνική στο μάθημα Τεχνολογία Εκτυπώσεων της ειδικότητας Γραφικών Τεχνών. Η τεχνική λέγεται Yotsume Toji, το τετραπλό δέσιμο. Κάθε έργο είναι μοναδικό, χειροποίητο και απόλυτα προσωπικό. Οι μαθητές μαθαίνουν να συνδυάζουν παράδοση και σύγχρονο design, αναπτύσσοντας δεξιότητες που βρίσκουν εφαρμογή σε πολλούς δημιουργικούς τομείς. Η ειδικότητα γραφικών τεχνών περιλαμβάνει μαθήματα όπως εκτυπώσεις, σχεδίαση, σελιδοποίηση, ιστορία τέχνης, ψηφιακές εφαρμογές. Εδώ η φαντασία συναντά την τεχνική. Το εργαστήριο γίνεται χώρος έκφρασης και γνώσης. Οι απόφοιτοι μπορούν να συνεχίσουν σε ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα όπως το Τμήμα Εσωτερικής Αρχιτεκτονικής, η Γραφιστική, η Αρχιτεκτονική και άλλες συναφείς σχολές. Αν αγαπάς τη δημιουργία, τα υλικά, το χρώμα και τη λεπτομέρεια, ίσως αυτή η ειδικότητα να είναι για σένα.